Είπαμε λοιπόν την προηγούμενη φορά για μια σειρά εξαιρετικών προϊόντων. Σήμερα θα ολοκληρώσουμε αυτή την εκπαίδευση για τα υπόλοιπα προϊόντα. Όλα είναι πολύ σπουδαία προϊόντα, πάρα πολύ σημαντικά προϊόντα. Κάποια προϊόντα μεμονωμένα έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Αν όμως θέλουμε να δώσουμε μεγαλύτερη διάσταση και να δώσουμε μεγαλύτερη βοήθεια στον οργανισμό μας για να αντιμετωπίσει είτε το κομμάτι της πρόληψης, αλλά όπου επιτρέπεται και στο κομμάτι της θεραπείας μπορούμε να συνδυάσουμε κάποια πράγματα. Πάμε τώρα στο επόμενο προϊόν, ένα κορυφαίο προϊόν, ένα προϊόν το οποίο εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που το έχω πλέον πάλι στα χέρια μου. Είχα δοκιμάσει πάρα πολλά, τα οποία όλο αυτό το διάστημα, αναποτελεσματικά όμως. Δεν είχα τα αποτελέσματα και στον εαυτό μου, γιατί εγώ το χρειάζομαι αυτό το προϊόν για προσωπική χρήση. Πραγματικά από τη στιγμή που το χρησιμοποίησα από την πρώτη εφαρμογή, κατάλαβα πόσο σπουδαίο προϊόν είναι αυτό. Και είναι σπουδαίο προϊόν γιατί φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι το οξυγόνο για ολόκληρο τον οργανισμό. Ένας ασθενής που θα έχει οποιοδήποτε πρόβλημα μεσαίου προβλήματος ή και μεγάλο πρόβλημα, ένας ασθενής ο οποίος θα πάει σε ένα νοσοκομείο, το πρώτο πράγμα που θα κάνουν οι γιατροί είναι να του μετρήσουν το οξυγόνο και να του βάλουν οξυγόνο. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί το υψηλό επίπεδο οξυγόνου είναι αυτό το οποίο αλκαλοποιεί, οξυγονώνει όλον τον οργανισμό, που η οξυγόνωση του οργανισμού σημαίνει μόνο ένα πράγμα: ανανέωση. Έχει παρατηρηθεί ότι οι άνθρωποι που έχουν υψηλό επίπεδο οξυγόνου μέσα στο σώμα τους, η ενδοκυταρική αναγέννηση που συντελείται σε διάφορες στιβάδες, ανά 4 μέρες, ανά 7 μέρες, ανά 14 μέρες και ειδικά ανά 21 μέρες, που αυτή είναι πολύ σημαντική, ανανεώνουν πολύ πιο εύκολα τα κύτταρά τους. Άρα εδώ έχουμε ένα προϊόν το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους στο να έχουν ένα πολύ ισχυρό ανοσοποιητικό, ανθρώπους οι οποίοι είναι καπνιστές, επιβάλλεται να το έχουν αυτό το προϊόν, άνθρωποι οι οποίοι έχουν άσμα, επιβάλλεται να έχουν ένα τέτοιο προϊόν, άνθρωποι οι οποίοι έχουν αναπνευστικά προβλήματα, επιβάλλεται να έχουν ένα τέτοιο προϊόν, άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κανένα πρόβλημα, πρέπει αυτό να το έχουν μαζί τους ανά πάσα στιγμή για πάρα πολλούς λόγους. Το ότι θα αυξήσουμε το οξυγόνο μέσα στο σώμα μας σημαίνει ότι θα δώσουμε τη δυνατότητα στον οργανισμό μας να αλκαλοποιηθεί. Τι σημαίνει αλκαλοποίηση? Σημαίνει ότι ο οργανισμός έχει μια επιπλέον διαδικασία να αντιμετωπίσει όλους αυτούς τους εχθρούς, ιούς, βακτήρια, μολύνσεις, παράσιτα. Όλος ο πόλεμος γίνεται αυτή τη στιγμή για το έντερο, ώστε να βρεθεί σε αλκαλικό περιβάλλον, δηλαδή το pH του να πάει πάνω από 7,1 και να φτάσει στο 7,4. Γιατί? Γιατί σε αλκαλικό περιβάλλον δεν μπορούν να ζήσουν παθογόνοι οργανισμοί. Εμείς γιατί να μην έχουμε αυτό το προϊόν και να δίνουμε ένα μπουστάρισμα καθημερινά, είτε έχουμε πρόβλημα είτε δεν έχουμε? Γιατί αν έχουμε βοηθάει, αν δεν έχουμε προστατεύει. Ένα προϊόν το οποίο συμπληρωματικά μπορούμε να το συνδυάσουμε με οποιοδήποτε άλλο προϊόν, ένα προϊόν το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ακόμα και σε επαγγελματίες αθλητές, πριν από προπονήσεις μπορούν να βάζουν τις σταγόνες αυτές κάτω από τη γλώσσα τους, θα τους αυξήσει την απόδοση και το σημαντικότερο είναι ότι θα επαναφέρει τον οργανισμό έπειτα από επίπονη προσπάθεια, από την να απαλλαγεί ο οργανισμός από αυτό το γαλακτικό οξύ που δημιουργεί τα προβλήματα. Όπως και να το σκεφτεί κάποιος, πραγματικά είναι ένα προϊόν το οποίο χρειάζεται και για άλλους λόγους. Καταρχήν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε δερματικές παθήσεις. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ακόμα και στη μύτη μας, όταν θα αρχίσει ο καιρός να κρυώνει και θα υπάρχουν λοιμώξεις, ιώσεις κτλ. Υπάρχει πραγματικά πολύ μεγάλο ποσοστό προστασίας, γιατί από την εισπνοή της μύτης ουσιαστικά εισπνέουμε όλους τους ιούς. Εκεί αυτό θα είναι σαν εξολοθρευτής άμα το κάνουμε. Γενικά είναι ένα προϊόν το οποίο από την πρώτη εφαρμογή κάποιος θα διαπιστώσει την αποτελεσματικότητά του και τη χρησιμότητά του μέσα στον οργανισμό. Άρα
έχουμε ένα προϊόν το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει στο φαρμακείο μας μέσα ανά πάσα στιγμή. Κάποιος άνθρωπος νιώθει μια κούραση, νιώθει μια υπερκόπωση. Κάποιος άνθρωπος νιώθει ότι η εγκεφαλική του διάβγεια δεν είναι στα επίπεδα τα οποία θέλει. Με λίγες σταγόνες, μέσα σε δευτερόλεπτα. Έχω μετρήσει με το οξύμετρο, εμένα το οξυγόνο μου είναι 95. Έχω μετρήσει σε δευτερόλεπτα με το οξύμετρο, πήγε κατευθείαν το οξυγόνο μου στο 97, μέσα σε δευτερόλεπτα. Άρα είναι ένα προϊόν δοκιμασμένο, ένα προϊόν το οποίο υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες στην Αμερική, έχει μετρηθεί αυτή η ποιότητα του οξυγόνου, γιατί είναι εντελώς διαφορετικό και σαν φιλοσοφία, γιατί και αυτό έχει μέσα μια συγκεκριμένη πατέντα. Έχει μελετηθεί από πάρα πολλούς ανεξάρτητους φορείς στην Αμερική και πραγματικά έχουμε στα χέρια μας ένα κορυφαίο προϊόν, το οποίο μπορούμε να βοηθήσουμε και τον εαυτό μας, αλλά και πάρα πολλούς ανθρώπους.